Καλημέρα, καλημέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε βρε παιδιά, σαν τα χιόνια. Τι κάνετε, πώς είστε? Είστε καλά? Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Γράψτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πάρα πολύ. Μου λείψατε full. Να πω την αλήθεια, όχι όλες, γιατί με τις πιο πολλές τα λέγαμε εκεί προσωπικού. Αλλά για εσάς που χαθήκαμε, να το πω έτσι και αυτά, μου λείψατε πολύ. Θα χαρώ πάρα πολύ να μου γράψετε στα σχόλια, να μου πείτε πώς είστε, πώς ήταν αυτός πώς θα το ονομάσω, γιατί λείπω και καιρό, ο μισός χρόνος. Σίγουρα πρέπει να είναι εξάμηνο, νομίζω και παραπάνω. Να μου πείτε αν όντως γίνανε αλλαγές, ριζικές αλλαγές παρακαλώ. Ο συνήθως δεν λείπει από την Νατάσα το πουλί της. Ναι, ακούστε και κάπως αυτό τώρα. Ναι, τα γνωστά. Μόλις κάνει η Νατάσα βίντεο, αρχίζουν τα πουλιά, τα γατιά. Ναι, άμα ανέβει και η γάτα πάνω στα τραπέζι, μην αγχωθείτε. Τι να κάνω. Μου έφυγε η Λούνα, δεν ξέρω αν τη θυμάστε, και μου ήρθε κάτι. Ναι, είναι η κόρη της Λούνας ή κάτι. Τι σας λέω τώρα. Εύχομαι να είστε καλά, εύχομαι να σας έλειψα. Πάντως μου λείψετε πάρα πολύ, αλήθεια, και είπα σιγά σιγά, αφού να το πω έτσι, είμαι πλέον σε κουτάκια, να το πω. Υπάρχει μια τάξη και ασφάλεια, να το πω, ένα πρόγραμμα, να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω, μια ισορροπία, να το πω, μια ταυτόχρονα ηρεμία, ώστε να έχω τα πράγματα σε μια σειρά, στρατιωτάκια που λέμε, δεν ξέρω, πείτε το πώς θέλετε. Οπότε θα με βλέπετε πιο συχνά. Για τους παλιούς, τα γνωστά, δεν θα με βλέπετε πολύ σε βίντεο. Αυτό το έκανα το βιντεάκι γιατί είχα χρόνο να κάνω και μια δοκιμή, γιατί είναι σαν να ξαναρχίζω από την αρχή, παιδιά. Σαν να πρωτοάνοιξα κανάλι, όπως καταλαβαίνετε, μετά από τόσο καιρό. Οπότε δείξτε κατανόηση σε λήψη, στο πώς τραβάει η κάμερα, στον ήχο. Εύχομαι να με ακούτε, να μην μιλάω μόνο μου σε την ηλίθεια. Ναι, μέχρι που να τα φτιάξω όλα και αυτά περί καναλιού, γιατί να ξέρετε έχω σπάσει ήδη 3 στάν και 2 λάμπες. Ναι, εγώ τα κάνω αυτά. Οπότε γύρισε στην κλασική, πώς το λένε, βασικά πατέντο χωρίς Νατάσα δεν γίνεται. Οπότε ναι, είμαι εγώ η δικιά σας που κάνει πατέντες. Οπότε δεν θέλω να μακρηγορώ, γιατί με πιάνει και αυτή η λογοδιάρεια της ανάλυσης. Απλά χαίρομαι πάρα πολύ που ξαναβγαίνω ρε παιδιά. Εύχομαι να είστε όλοι μα όλοι καλά. Και ξεκινάμε σιγά σιγά από την αρχή. Λοιπόν, βιντεάκι σήμερα θα είναι εξελίξεων. Θα κάνω για εξελίξεις, κλασικά 3 pick card, δεν τα έχω έτοιμα, θα τα κάνω μπροστά σας. Εύχομαι να κρατήσει αυτό το βίντεο και να μην μου φάει τόσο χώρο, θα προσπαθώ να το κάνω μπαμ μπαμ. Και μετά μπορεί όντως να βρίσκω χρόνο και για βιντεάκι τώρα που το σκέφτομαι. Να κάνουμε και εμείς σιγά σιγά την ποικιλία μας, επανασυνδέσεις, σούπα μου πες το ένα τ' άλλο από εδώ από εκεί. Αλλά σίγουρα επειδή ξέρετε, οι παλιοί τουλάχιστον, είμαι παιδί του live, οπότε σίγουρα θα έχουμε live. Αλλά θα προσπαθήσω, που το θεωρώ πιο εύκολα και αυτή τη φορά, να βάλω στο πρόγραμμά μου να σας αναβάζω και βιντεάκια. Λοιπόν, για όσοι με παρακολουθείτε πρώτη φορά, μην αναρωτιέστε ποια είμαι εγώ η τρελή. Αν θέλετε, μπορείτε να μπείτε κι εσείς στο σανατόριό μου, στη δικιά μου τη φαμίλια. Πατήστε εγγραφή για να ακολουθάτε εμένα την τρελάρα. Και να βλέπετε τι κάνω, τι ανεβάζω και δεν συμμαζεύετε. Και ή πετάω χαρταετό τέλος πάντων, καταλαβαίνετε, τα γνωστά. Αυτά. Οπότε ξεκινάω. Γιατί θα πω κι άλλα εγώ, θέλω να πω κι άλλα, καταλαβαίνετε τώρα τι με έχει πιάσει. Λοιπόν, το θέμα μας θα είναι εξελίξεις. Και γιατί σκέφτηκα εξελίξεις, να σας πω την αλήθεια, μισό, να πιω και μια τζούρα καφέ. Γιατί κάθομαι και παρατηρώ ότι, ενώ και από τις προσωπικές που κάνουμε και από εδώ και από εκεί, ξέρω εγώ ρε παιδιά, ότι πιο πολύ βλέπω ένα group, να το ονομάσω έτσι, με την καλή έννοια πάντα, ενώ ανθρώπων, μια κατηγορία, δεν ξέρω πώς να το πω,
η οποία μπορεί να τη νοιάζει το αισθηματικό, να τη νοιάζει ο πρώην, ο νυν και αυτά, και να θέλει να δει εξέλιξη, αλλά πιο πολύ σας νοιάζει και το επαγγελματικό-οικονομικό, οπότε κακά τα ψέματα. Και δεν σας νοιάζει, νομίζω ότι τα έχετε βάλει έτσι που σας έχω κόψει, τα έχετε βάλει στη ζυγαριά. Δηλαδή, έχετε το συναισθηματικό από τη μία, το επαγγελματικό από την άλλη, που είναι λίγο πιο ψηλά αυτή η ζυγαριά, αλλά κρατάτε και το συναίσθημα, λέτε ό,τι γίνει. Και ταυτόχρονα, εσείς θέλετε να δείτε τη δικιά σας ζωή, τη δικιά σας πάρτι, να κάνετε αλλαγές. Οπότε θεωρώ ότι πάτε με βάση τη ροή. Λες ό,τι γίνει με τα συναισθηματικά μου, με τον ίν, με τον πρώην, με τον παραπρώην, ή αν μου έρθει κάτι καινούριο. Και ταυτόχρονα με καίει το πώς να είμαι καλά, ξέρω εγώ, στα επαγγελματικό-οικονομικά μου, ώστε να μπορώ να πορευτώ κι εγώ πιο άνετα, και ότι έρθει καλοδεχούμενο από το Θεούλη. Κάπως έτσι σας νιώθω και με βάση τα προσωπικά που κάνουμε. Οπότε εγώ θα κάνω θέμα εξελίξεων, θα δούμε βέβαια τι θα πέσει, αλλά βάλτε το εσείς ανάλογα και τι θα πέσει σε κατηγορίες. Αν μας βγει, ας πούμε, γκόμενα δουλειά, καλά, θα φανεί αυτό, αλλά βάλτε το εκεί. Αν μας βγει επαγγελματικό, καταχωρήστε δηλαδή εσείς όπως θέλετε στη ζωή σας και όπως γουστάρετε. Αυτά. Οπότε ξεκινάω. Τώρα θα βγάλω πολλές καρτούλες, αλλά θα τις πάρω με τη σειρά καλύτερα. Η κλασική μου, όσοι τη θυμάστε, είναι η τραπουλίτσα αυτή που είναι γύραια ψυχή, τη λέω εγώ. Κοιτάξτε, αυτός νομίζω είναι, έχει σκιστεί. Η Σελήνη, έπιασα και εγώ κάρτα, τέλος πάντων. Ναι, είναι η γύραια ψυχή που την έχω ονομάσει, είναι η αγαπημένη μου, γι' αυτό της έχω βγάλει τα ματάκια, όπως καταλαβαίνετε. Έχω την ίδια ολοκένουργια, αλλά άμα δεν τη λιώσω καλά αυτή, δεν την ανοίγω την άλλη. Ξέρετε τα κουσούρια μου. Οπότε, έχω την βαμπή, τουλάχιστον εδώ. Καλά, θα δω τι θα ρίξω. Ναι, γιατί δυστυχώς έκανα μια γρήγορη μετακόμιση, επειδή αυτό το τραπέζι είναι στρογγυλό. Και εγώ δεν είμαι του στρογγυλού τραπεζιού, να πω την αλήθεια. Αλλά ναι, προσπάθησα λίγο να βάλω ένα ντεκόρ και χριστουγεννιάτικο, οπότε συγχωρέστε, μα δεν είναι το καλύτερο. Απλά για να σας βάλω και λίγο στο κλίμα των εορτών. Ναι, είμαι από αυτές που στολίζω, να το πω έτσι, πάρα πολύ σύντομα από ό,τι καθορίζεται, για να μπω στο κλίμα πιο γρήγορα, παρόλο που εμένα δεν μου αρέσουν οι γιορτές. Ναι, είναι οι ιδιαιτεραχές μου αυτές, οπότε έχετε καταλάβει. Οπότε, τι να κάνουμε. Όλοι έχουμε ιδιαιτεραχές. Λοιπόν, ξεκινάω. Πάμε. Πακέτο νούμερο 1, νούμερο 2 και νούμερο 3. Ξεκινάω από εδώ το 1, για να διαλέγετε. Συγκεντρωθείτε, τα ξέρετε τα κόλπα. Οπότε το θέμα μας είναι εξελίξεις. Ένα λεπτάκι, γιατί παίρνω και διαφημίσεις εδώ από τη μουσικούλα μου. Λοιπόν, πάμε. Εξελίξεις, τι έρχεται. Να ξέρετε, χρονικά για μένα θα είναι άχρονο, όποτε και να το δείτε αυτό το βίντεο θα στέκει. Αλλά και οι δικές μου εξελίξεις, να το πω έτσι, δεν θα είναι εξελίξεις τι θα γίνει μετά από 3 μήνες και 1 χρόνο. Άμεσα, να το πω έτσι. Οπότε βάλτε τα κάτω και... Λοιπόν, πάμε. Πακέτο 1. Πακέτο νούμερο 2. Όπως καταλαβαίνετε, αυτές με τραβάει και αυτή όμως. Που με τραβάνε, παίρνω. Θα ρίξω βέβαια και άλλες, γιατί με ξέρετε, είμαι λίγο της ανάλυσης. Εύχομαι αυτό το βίντεο να με πάρει 1 ώρα. Με ξέρετε, συγγνώμη. Αλλά όσες και εσείς είστε της ανάλυσης, που ξέρω ότι είστε μερικές, θα το απολαύσετε. Δυνατές ενέργειες πιάνω. Στο πακέτο νούμερο 3. Λοιπόν, θα σας τα φέρω βέβαια πιο κοντά. Μισό λεπτάκι, γιατί δεν θέλω να είναι τόσο λειψό. Να πάρω και από εδώ.
Συγγνώμη για το χρόνο, για το ανακάτεμα. Όσες βαριέστε τρέξτε το βίντεο. Απλά τα κάνω και γρήγορα γιατί δεν θέλω να χάνω χρόνο. Αλλιώς θα έκανα περισσότερη ώρα μελέτη, με ξέρετε. Τραβάει και αυτή όμως, οκ. Στο μεταξύ βλέπετε το γουνάκι μου, ναι, έχω ένα θέμα με τα λούτρινα. Φοράω το γουνάκι που υποτίθεται είναι χειμώνας, αλλά εγώ μέσα βράζω, ζεσταίνομαι δηλαδή, θέλω να το βγάλω αυτή τη στιγμή. Με πιάνει μια έξαψη ρε παιδιά, κάθε τόσο, δεν ξέρω αν το παθαίνετε κι εσείς. Αναλύστε μου λίγο αν παθαίνετε τέτοια κουλά. Να έχει έξω ας πούμε κρύο, παγωνιά και εσείς να θέλετε να είστε με το κοντομάνικο. Που εγώ δεν τα είχα αυτά παλιά. Ή το ανάποδο, να έχει ζέστη και εσείς να κρυώνετε. Τι φάση. Καλά, ήμουνα και άρρωστη, η αλήθεια είναι. Ναι, η Νατάσα πάντα, να ξέρετε, τέλη Οκτωβρίου, Νοεμβρίου και Δεκέμβριο, κάθε χρόνο, αν δεν αρρωστήσω έστω μία φορά, που συνήθως αρρωστώ παραπάνω, σίγουρα θα αρρωστήσω, δηλαδή αν δεν είναι μάλλον 3 φορές, θα είναι μία. Αλλά σίγουρα αρρωσταίνω αυτούς τους μήνες πάντα εγώ, δεν ξέρω για εσάς. Ασχέτως αν ζεσταίνω, αν κρυώνω, θα τραβήξω και βαμπύρ, γιατί είναι πιο, θέλω να δω λίγο βάθος. Μία θα βάλω από εδώ και μπορεί να ρίξω και την ηλιμινάκι. Λοιπόν, δεν θέλω να καθυστερώ με αυτό. Με τα μπουρου μου. Δεν ξέρω. Αυτά παίζει να είναι και κεριά. Ναι. Κάτσε να και το κεράκι μου. Θα νόμιζω τα μαύρα. Να διώχνουμε και τις αρνητικές ενέργειες. Βάλω το μαύρο γιατί το έχω και χαραγμένο κιόλας. Εύχομαι να είστε καλά όσο επιλέγετε. Να έχετε κάνει ριζικές αλλαγές. Να έχετε διώξει τοξικότητα γύρω σας. Όλα αυτά που σας λέω εγώ τα έχω κάνει και μόνο στο καλό μου έχει βγει. Να κάνετε manifest, γιατί όχι. Σε μένα πιάνει. Αν θέλετε να λύσουμε καμία φορά τα θέματα αυτά, περί έλξης, manifest και τέτοια, είμαι πρόθυμη, όπως ξέρετε. Χωρίς φιλοσοφία εγώ δεν μπορώ, αλλά έχουν και αποτελέσματα. Δεν τα λέμε τυχαία. Με ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι σε τέτοια πράγματα, άμα δεν τα περάσω τσεκ πρώτα από μένα, δεν τα συμβουλεύω, να το πω έτσι. Εγώ έχω κάνει κάποιες εργασιούλες, έχω δει ότι στον εαυτό μου, στο σώμα μου, στο πνεύμα μου, στη δικιά μου ζωή, καθημερινότητα και αυτά, όχι απλά έχουν πιάσει, έχουν πιάσει παραπάνω από ό,τι περίμενα και οπότε τζάμι σας λέω. Λοιπόν, πακέτο νούμερο 1, νούμερο 2 και νούμερο 3. Αχ, δεν έχω φέρει τίποτα να σας βάλω πάνω ρε εσύ. Μαλακία, δεν έχω κάτι εδώ τώρα. Τέλος πάντων, επιλέξτε. Συγγνώμη, έχω γεμίσει ένα τραπεζιμάντιλο κεριά εγώ, να ξέρετε. Χωρίς κεριά δεν ζω. Ξεκινάω, τα πάω αυτά λίγο πιο πάνω. Πακέτο νούμερο 1. Λοιπόν, 2 ξύφι. 4 πεντάκτηνο. Αυτοκράτηρα. Τι είναι αυτός? Ο μάγκο. Ο μάγος. Βασιλιάς πεντάκτηνο. Γίναμε. Και άσος των κυπέλων. Παιδιά, εδώ είναι ξεκάθαρο. Δεν είναι το θέμα για αρχή, επαγγελματικό οικονομικό. Εδώ είναι ξεκάθαρο το θέμα. Εδώ είναι 2 τατινά. Ή όσοι περιμένετε επανασύνδεση, πρέπει να μιλήσω για επανένωση και αυτά. Εμφανίζεται ένας πρώην με μάγο και βασιλιά πεντάκτηνο και τα πεντάκτηνα κατά πάσα πιθανότητα σε ζώδιο της γης. Ταύρος, Παρθένος, Εγώκυρος, ή μπορεί και ο μάγος νομίζω είναι και δίδυμος. Συγγνώμη, έχω καεί, βοηθήστε με λίγο. Ή δίδυμος, αν όντως στέκει. Αν δεν κάνω λάθος, ναι, γιατί συγγνώμη, ένα μυαλό το έχω. Εδώ βλέπω ότι εξελίξεις, βλέπω μία επανένωση. Παιδιά, εδώ είναι ξεκάθαρη επανασύνδεση. Επανένωση, αλλά η οποία θα σας βάλει λύση σκέψη. Θα μου πεις τι μαλακίες μας λες ένα δάσος. Θα είχα επανασύνδεση και δεν θα έμπαινα σε σκέψεις. Λογικό. Θα σας πω κάτι. Δεν με προβληματίζει αυτός που έρχεται στη ζωή σας ξανά.
παρόλο που είναι μάγος, ξέρετε εγώ προσωπικά πώς το λένε, τι ιδέα έχω για το μάγο άντρα, να το πω έτσι, αλλά είναι που λέμε δεν τον φοβάμαι αυτόν, εγώ φοβάμαι εσάς και δεν θέλω να πω φοβάμαι. Οι σκέψεις που θα κάνετε, ακούστε να δείτε, θα σας το πω στα ίσια. Είναι πώς θα το χειριστείτε εδώ με τον άσο των κυπέλων. Ναι, θα μου πεις, Νατάσα, εγώ τον θέλω, τον αγαπάω, θέλω να γυρίσει, ας γυρίσει και όλα θα λυθούν και αυτά. Ναι, δεν είναι έτσι, μάνα μου, γιατί βλέπω, βασικά νιώθω, να είμαι απόλυτα ειλικρινής, ότι οι σκέψεις που θα κάνεις και όλο αυτό όταν γυρίσει και να τον κρατήσεις, βλέπεις 4-5 ακτίνων, θα είναι εγωιστικές. Έτσι έχω αυτή την εντύπωση, παιδιά, όσοι το επιλέξετε. Δηλαδή δεν θα είναι τόσο γύρισε να προσπαθήσω να φτιάξω τα πράγματα και αυτά. Θα μου είσαι, βασικά όχι λίγο, παραπάνω εγωίστρια. Θα μου το χειριστείς λίγο εγωιστικά και οι σκέψεις που θα κάνεις, τα διλήμματα που θα μπεις θα το χειριστείς εγωιστικά απέναντί του. Δεν ξέρω τι σκοπούς έχεις. Παρόλο που η αυτοκράτηρα είναι καρτάρα, όπως ξέρετε οι πιο πολλές, εμένα δηλαδή, παρόλο που εντάξει συνήθως ρίχνω όρθιες κάρτες, δηλαδή μόνο αν νιώσω ότι πρέπει να είναι ανάποδη θα την κρατήσω αν πέσει, αλλά παρόλο την ώρα που τα έριχνα και τα ίσιονα όντως έπεσε ανάποδα αυτή, αλλά την ίσιοσα, γιατί με ξέρετε συνήθως λέω όρθιες κάρτες, μόνο με βάση τη διαίσθηση θα πω άλλη ενέργεια. Εδώ να σας το πω για να το κατάλαβετε έτσι, νομίζω ότι είστε εσείς η αυτοκράτρια ανάποδα, δηλαδή η κακιά, η Χίτλερ, η εκδικητική, η πεισματάρα, η γύρισε τώρα θα δεις, ή γύρισε τώρα θα κάνω τα κόλπα μου, εγωισμός εδώ, να σε κρατήσω αλλά με όμορφο τρόπο, του τύπου ή να κάνω εγώ αυτό που θέλεις, να έχω το πάνω χέρι. Δηλαδή εδώ σαν να προσπαθείτε εσείς να γίνετε μάγος, να γίνετε χειριστικοί. Δεν ξέρω γιατί μου το βγάζετε αυτό. Να ξέρετε κάτι. Εάν έχετε τέτοια πλάνα, σας το λέω στα ίσια, δεν θα πάει καλά. Σας το λέω, γιατί αν πάρω ότι είστε έτσι σαν χαρακτήρας ή πάτε να γίνετε έτσι σαν συμπεριφορά, είτε σας πλήγωσε είτε όχι, είτε δεν ξέρω τι, και αυτός είναι μάγος, 2 δυναμικοί χαρακτήρες και 2 χειριστικοί, όχι, κάντε το λίγο εικόνα. Πιστεύετε ότι θα πάει καλά, δεν θα τραβήξει για πολύ η βαλίτσα, η κολόνια, πείτε το πώς θέλετε αυτό το βιολί. Οπότε, εάν έχει έρθει ήδη στη ζωή σας ή θα έρθει, πηγαίνετε το με βάση, εγώ θα σας πω να είστε ο εαυτός σας και αν πραγματικά τον αγαπάτε, κάντε πλάνα να δείτε πώς θα το κάνετε για να διορθώσετε την κατάσταση. Δηλαδή μην το πάτε πεισματικά ή εγωιστικά. Αν όντως πραγματικά τον θέλετε και όχι από εγωισμό. Εάν όμως είναι όντως ένας μάγος, δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που δεν αλλάζει που λέμε, είναι χειριστικός, είναι έτσι, έχει τα ανάποδά του, δεν αλλάζουν αυτά και τον θέλετε σόνι και ντε, τότε τι να σας πω, θα τον αποδεχτείτε αναγκαστικά όπως είναι γερός στο μάγι, δεν χρειάζεται να μπαίνετε σε εγωισμούς, σαν θα σου κάνω, θα μου κάνεις, σαν θα το χειριστώ εγώ, σε ίντριγκες, ο ένας θα χειρίζεται τον άλλο και τέτοια. Όχι, εδώ παιδιά καθαρά πράγματα. Είτε θα αποδεχτείς αυτόν τον άνθρωπο όπως είναι και αυτό σε σένα, είτε θα αλλάξεις, θα διορθώσεις μάλλον εσύ συμπεριφορά για να έχει εξέλιξη αυτό. Δεν ξέρω αν σας μπέρδεψα, πάντως εδώ μου βγάζει, το μυρίζομαι για επανασύνδεση. Συμβουλή δίνω σε εσάς, δηλαδή εννοώ ότι με το μαλακό, όχι εννοώ να αφαιρθείτε ψεύτικα ή διπρόσωπα και τέτοια, ενώ με το μαλακό ηρεμήστε, αφήστε το να πάει με τη ροή, να δείτε τι θα σας πει, να δείτε κι εσείς τι θα του πείτε και αυτά, με όμορφο τρόπο εννοώ. Γιατί αν το πάρετε εγωιστικά, είναι και αυτός εγωιστής από ό,τι καταλαβαίνω με το μάγο και χειριστικά και αυτά, δεν θα πάει πουθενά. Οπότε θέλετε να έχετε καλά αποτελέσματα, μάλλον ναι θα μου πείτε. Πηγαίνετε το όμορφα, μη μου γίνετε αυτοκράτηρα ανάποδα δηλαδή, να μου είστε όρθιοι αυτοκράτηρα. Αυτό. Τώρα που 95% μου βρωμάει εμένα επανασύνδεση εδώ, αλλά θα πω κι άλλο σενάριο. Σε περίπτωση που δεν σας νοιάζει πρώην, τον έχετε χεσμένο από εδώ, από εκεί και αυτά, τότε να ξέρετε ότι εδώ σας κάει νέα γνωριμία. Σίγουρα νέα γνωριμία εδώ πέρα, η οποία θα σας βάλει σε σκέψεις,
Γιατί μάλλον επειδή στο παρελθόν είχατε κλειστεί στο καβούκι σας και όντως μπορεί, θεωρώ, να έχετε πληγωθεί, να απογοητευτεί, όλα αυτά τα κλασικά, να μου είστε λίγο του τύπου, δηλαδή ακόμα δεν ήρθε ο άνθρωπος να ξανοιχτεί, να το πω έτσι, να μου είστε λίγο του τύπου, αυτή τη φορά δεν έχει τέτοια, εγώ με το που τον δω ή με το που τον συναντήσω ή με το που πάμε για καφέ, να γνωριστούμε, να κάνουμε ένα ράλμα, δεν ξέρω πώς θα είναι η νέα γνωριμία σας, θα το πω έξω τα δόντια ή θα βάλω όρια. Ναι, κάντε το μεν, αλλά μην το κάνετε κιόλας με σηκωμένο φρύδι. Καταλάβατε τι θέλω να πω? Δηλαδή εδώ, σε αυτή την περίπτωση που είστε εσείς με νέα γνωριμία, μου θυμίζετε λίγο αυτό που λέμε, αυτά που σου μείνουν από τον πρώην που σου έκανε, μην τα βγάλεις αποθυμένα στον ίνο. Αμαρτία είναι. Πραγματικά σας το λέω αυτό. Ναι, μην το κάνετε αυτό. Ή μην είστε τόσο κλειστές με την έννοια, εγώ θα είμαι κλειστή γιατί δεν θέλω να την ξαναπατήσω. Ναι, γιατί άμα το κάνεις αυτό δεν θα προχωρήσει και πολύ. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω? Άλλο να γίνεις και από την πρώτη μέρα ανοιχτό βιβλίο. Διπλωματία. Γιατί εδώ μιλάμε και για έναν άνθρωπο πάγο. Οπότε θεωρώ ότι ήδη θα αντιληφθεί ή θα καταλάβει με το τι έχει να κάνει ενώ με εσάς. Οπότε δεν χρειάζεται ούτε να το παίξετε ιστορία, ούτε να μην είστε πολύ κλειστοί. Να είστε ο εαυτός σας. Εάν όντως θέλετε νέα γνωριμία και σκάσει όντως αυτός εδώ ο χριστιανός που βλέπω, με καλές προοπτικές και με τον Άσο Κυπέλλο, μου αρέσει πάρα πολύ, να είστε ο εαυτός σας. Αυτές οι κάρτες πάνω είναι δικές σας. Το νιώθω έντονα. Μην μου είστε κλειστοί, μην μου είστε εγωίστρια, μην μου είστε δίλημμα στο δίλημμα. Εντάξει, θα μου πεις, λογικό είναι να έχεις το δίλημμα της αρχής, πώς θα πάει. Θα βγει μαλάκας ή όχι? Δηλαδή αυτά τα κλασικά διλήμματα τύπου ανασφάλεια και δηλαδή το θεωρώ λογικά. Αλλά ναι, μην πέστε στο trip ενώ σκέψη στην σκέψη. Αφήστε το, ζήστε το, αφήστε το στη ροή. Θυμηθείτε παλιά πώς ήταν ρε παιδιά η νέα γνωριμία. Το φλερτ, το σιγά σιγά, το μιλάμε στα μηνύματα, το συναντιόμαστε, όπως κάναμε παλιά πιο ανθρώπινα, γιατί έχει γαμηθεί, συγγνώμη κιόλας η κοινωνία. Εύχομαι να μην το κόψουν το βίντεο. Ναι, πρέπει να ξέχασα και ότι έχει βάλει όρους στο YouTube. Συγγνώμη, θα προσπαθώ να είμαι πιο επίπεδο όσο μπορώ. Ναι, αυτό. Προσπαθήστε να θυμηθείτε πώς ήταν παλιά το φλερτ, και να εξελιχθεί μια κατά. Αυτό γίνεται, να μου γίνεται. Εντάξει, χαρούμενα ναι και στις δύο περιπτώσεις. Εσείς προσέξτε ενώ το πώς θα συμπεριφερθείτε αν όντως θέλει να πάει καλά κάτι ή επανασύνδεση ή νέα γνωριμία. Πακέτο νούμερο 2. Λοιπόν, μην αγχώνεστε. Αν βάλω αυτές πρώτα. Ναι. Ήλιος. Άσος ξυφών, μ' αρέσει. 3 ράβδι, 4 ράβδι, 7 κύπελα, 9 ράβδι. Πολλά ραβδιά, ζώδι εδώ, φωτιά έντονα. Παιδιά, φωτιά και λιοντάρια, ξεκάθαρα. Τι να λέμε τώρα. Αλλά έχω και κάτι ξέμπαρκα αέρα και νερό. Εντάξει, μην δίνουμε τόσο βάση στα ζώδια, τα ξέρετε. Για ενέργειες μιλάμε και είναι γενικές. Το τονίζω αυτό. Εδώ ετοιμαστείτε. Εδώ ετοιμαστείτε γιατί βλέπω στην πρώτη περίπτωση, στο πρώτο σενάριο που μπορώ να κάνω, για να σας πιάσω όλους, γιατί είναι γενικές ενέργειες, το ξανατονίζουμε, θα μου έχετε γρήγορες αποκαλύψεις τύπου συγκατοικήσεις, αραβώνες, πανηγύρια, χαρά μεγάλη σας έρχεται παιδιά εσάς. Δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε και μετακόμιση ή αν περιμένετε από το έτερο νήμιση να σας πει για μετακόμιση αν είστε σε αυτά τα στάδια. Αν εσείς θέλετε να αλλάξετε σπίτι, μπορεί και περιοχή, γιατί όχι, να πάτε πιο ορεινά, ίσως, δεν ξέρω γιατί είπα αυτό, ίσως επειδή εδώ, ή έχετε βάλει ένα στόχο να κάνετε μία αλλαγή. Εδώ, παρόλο που δεν έπεσε πεντάκτηνο, θα σας πω κάτι. Μου βγάζει και έντονα μία ενέργεια διαισθητικά ότι μπορεί να μιλάμε και για επαγγελματικό παρόλο που δεν με έπεσε πεντάκτηνο και θα σας πω γιατί. Εδώ βλέπω ότι μερικές από εσάς, ένα μικρό ποσοστό, κάτι περιμένετε και γιατί σας το πάω στο επαγγελματικό. Κάτι περιμένετε το οποίο θέλετε να δείτε τους σκόπους σας να ανταμείβετε, πώς θα το πω,
να νικήσετε, να τα καταφέρετε, να πείτε ναι ρε φίλε, τα κατάφερα, αυτό που ήθελα έγινε, ναι. Αν μιλάμε για επαγγελματικά, εδώ με το 4-5 συγγνώμη, των ράβδων, μπορώ να σας πω, θέλετε να ανοίξετε δικιά σας επιχείρηση, τα καταφέρετε. Μπαίνουν τα πλάνα τώρα. Δηλαδή, μέχρι που να τελειώσει ο Δεκέμβριος, θεωρώ ότι θα έχουν πάρει τα πράγματα μπροστά. Θέλετε να είστε σε μια δουλειά, θέλετε να δουλέψετε και σε άλλη, θα το καταφέρετε. Θα κάνετε τα ξεκαθαρίσματά σας, θα πείτε. Εδώ βλέπω πολλές επιλογές, παιδιά. Εδώ, με την καλή έννοια το λέω αυτό προς Θεού, εδώ βλέπω ότι θα πιεστείτε, αλλά χαρούμενα, το τονίζω αυτό και με το 9 εδώ των ράβδων. Τι θέλω να πω, ότι μπορεί να κουραστείτε στην πραγματικότητα, ψυχικά, για να επιτύχετε το στόχο σας, τους στόχους σας, τα όνειρά σας να γίνουν γρήγορα. Εγώ έχω να σας πω στο υπόγραφο ότι θα συμβεί αυτό που θέλετε. Σε επαγγελματικό-οικονομικό επίπεδο ή σε κάποιο στόχο που αφορά τέτοια. Τώρα, φεύγω από το επαγγελματικό-οικονομικά και θα σας πω ότι σας έρχεται κάτι wow που δεν περιμένετε και θα σας προβληματίσει τόσο πολύ και θα σας πιέσει, πάλι με την καλή έννοια, αλλά εδώ μου λέει ότι θα πρέπει να κάνετε ένα ξεκαθάρισμα, παιδιά, στον εαυτό σας. Πάλι βλέπω για εσάς που το διαλέξετε ότι πρέπει δηλαδή να δώσω συμβουλή σε εσάς, ενώ πραγματικά σε εσάς, ότι είναι δικό σας το θέμα πάλι εδώ. Και τι θέλω να πω, να κάνουμε τώρα σενάρια. Πείτε ότι έρχεται κάποιος που θέλετε και σας κάνει πρόταση γάμου. Σας ζητάει συγκατοίκηση. Σας ζητάει να είστε μαζί. Το περιμένατε, ας πούμε, πώς και πώς. Ή το είχατε βάλει και εσείς στόχο και το καταφέρετε. Και αντέρχεται. Σας λέει ναι, σε παντρεύομαι αύριο. Πάμε να ζήσουμε μαζί, οτιδήποτε. Εσείς είστε εδώ το... όχι πρόβλημα. Εσείς θα έχετε το πρόβλημα μάλλον. Απ' τη μία θα χαρείτε, θα πετάξετε στα σύννεφα και απ' την άλλη εδώ θα αγχωθείτε του τύπου. Το θέλω να το κάνω αυτό, πώς θα το κάνω, πώς θα κινηθώ. Αυτά τα άγχη το πώς θα κινηθείτε. Από πού να ξεκινήσω πρώτα. Με το ξεκαθάρισμα, κάτσε να κάνω ένα ξεκαθάρισμα εκεί. Ή κάτσε να λύσω αυτό το εμπόδιο πρώτα. Ή κάτσε να κάνω αυτό. Δηλαδή τέτοια άγχη βλέπω. Δηλαδή βλέπω σας έρχονται γαμάτα χαρούμενα γεγονότα. Γαμάτα όμως, μπορεί όντως πέρα από τα δικά σας, το τονίζω αυτό, πέρα από τα δικά σας, όντως να σας προσκαλέσουν και σε ένα γάμο, μία βάφτιση, ή να είστε νονές, ή να γίνετε, ή να σας πούνε, να σας προτείνουν να γίνετε και νονά, κουμπάρα, δεν ξέρω τι, σε ένα γάμο, σε μία βάφτιση και να πάρετε διπλή χαρά. Είναι έξτρα από τη χαρά που θα πάρετε αυτό το γεγονός που σας λέω. Τώρα όσες θέλετε να γίνετε μανούλες ή πολεμάτε ή προσπαθείτε ή το περιμένετε πώς και πώς για να ολοκληρωθεί η ευτυχία σας, και αυτό βλέπω για ένα μικρό ποσοστό ανθρώπων από εσάς που έχετε κουραστεί εδώ με το 9 τώρα μέχρι που να φτάσετε π.χ. στην εγκυμοσύνη, το θέλετε πάρα πολύ, το καταφέρνετε, το βλέπω ξεκάθαρα εδώ πέρα. Παρόλο που θα αγχωθείτε, αν μιλάμε για εγκυμοσύνη, εδώ θα αγχωθείτε για το τι θα κάνετε και από πού θα ξεκινήσετε. Εδώ γελάω λίγο γιατί είναι τα κλασικά της εγκυμοσύνης που λέω. Εγώ όλες οι γυναίκες το παθαίνουν όταν μένουν έγκυος αυτό. Γι' αυτό χαμογελάω. Τώρα, αν δεν αφορά τέτοιο, σίγουρα σας κάνω, δεν ξέρω τι να σας πρωτοπώ εδώ. Θέλω να εδώ, με ξέρετε ότι άμα το λέω αυτό δεν το λέω τυχαία. Στο νούμερο 2 θέλω να μετράτε στην κυριολεξία μέρες, όχι μήνα. Μέρες μέσα στη ροή που θα αρχίζουν να σας κάνουν τα γεγονότα ένα-ένα. Βλέπω, θα τολμούσα να πω πρόταση γάμου, συγκατοίκηση, νέα δουλειά, νέα αρχή, να κάνετε κάτι δικό σας, να μείνετε έγκυος, δεν ξέρω τι να πρωτοπώ, πραγματικά. Είναι, λέει, και δεν είναι ένα, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, είναι κάτι, μάλλον κάποια όνειρα, στόχοι, πράγματα που θέλετε, να σας τα βάλω εγώ, δεν σας τα κάνω 10, να σας τα βάλω 3, που λέει ο λόγος. Δηλαδή, να έχετε αυτόν που θέλετε, να κάνετε παιδάκι, να μείνετε εννοείται και μαζί, να σας το κάνω έτσι, σαν ταινία, θα γίνουν αυτά. Είναι, θέλω αυτόν, θέλω όμως ταυτόχρονα να κάνω και κάτι δικό μου, π.χ. την επιχείρησή μου, ή να αλλάξω δουλειά, ή δεν ξέρω τι, και αυτά, θα γίνουν αυτά τα δύο συν κάτι άλλο. Δηλαδή, σας έρχονται πραγματικά εξελίξεις εδώ χαρούμενες. Μόνο εδώ, συμβουλή, μη μου πέσετε στην παγίδα, δεν να αγχωθείτε με την κακή έννοια. Ενώ να αγχωθείτε τύπου, πρέπει να πάρω αποφάσεις. Και ναι, δηλαδή, σαν να
Μην υπάρχει αύριο. Ηρεμήστε, χαλαρώστε, αποδεχτείτε τα γεγονότα τα όμορφα που σας έρχονται και όλα γίνονται ένα τη φορά. Θα βάζετε σε διαδικασία να, πώς να το πω, να βγάζετε εις πέρας, ρε παιδί μου. Αυτό εννοώ, μην μου τρελαθείτε. Σας έρχεται για καλό. Εδώ βλέπω ότι αρκετά μου ήσασταν απογοητευμένες, να λέτε ότι πάει να γίνει κάτι στη ζωή μου και πάνω που πάει να γίνει κάτι χαλάει πάντα. Ναι, εδώ θεωρώ ότι είστε τέτοια κατηγορία. Αν όντως μου είστε τέτοια κατηγορία, αλλάζει εδώ, παιδιά. Δεν ξέρω, πείτε το πώς θέλετε. Πείτε το δικαιοσύνη από το σύμπαν, από το Θεό, ότι αμάν πια με λυπήθηκε ο Θεός. Δεν ξέρω πώς θα το πείτε, πάντως γίνεται αυτό. Οπότε να περιμένετε πάρα πολύ όμορφες εξελίξεις εδώ πέρα και θα μου βγείτε ευτυχώς και από το 9 των, πώς το λένε, των ράβδων. Ευτυχώς. Χαίρομαι. Πάμε τώρα στο νούμερο 3. Στο τρουά. Αντε τρουά. 10 ράβδι, βασίλισσα ξυφών, πύργος. Αγαπημένη καρτούλα πύργος. Ναι, με θυμάστε που έλεγα για τον πύργο? Οι καινούργιοι θα με μάθετε. Ακόλουθος των διναρίων. Τι είναι αυτό? 7 ξύφοι. Όλες οι καλές οι κάρτες, παιδιά, βγήκαν στο πακέτο 3. Τι να σας πω, Και 4 κύπελα. Παιδιά, εδώ είναι ξεκάθαρο σαν πρώτη έννοια ματιά, πείτε το όπως θέλετε. Εδώ πολλές από εσάς ή θα χωρίσετε ή ετοιμάζεστε να χωρίσετε και να φύγετε, που λέμε νύχτα. Δηλαδή είναι τόσο μπαμ. Εδώ βλέπω γυναίκες που μπορεί να είστε και σε ζώδια του αέρα, δίδυμοι, ζυγοί ή υδροχόοι, που είτε είστε σε μια σχέση, σε ένα γάμο που έχετε ταλαιπωρηθεί, έχετε πιστεί και δεν αντέχετε άγγλο, δηλαδή έχετε φτάσει στο προχώρητο και θα μου ρίξετε πύργο και θα το κάνετε κάρτα του κλέφτη, και θα μου το κάνετε αυτό, όπως λέμε νύχτα, πώς λέμε απότομα, πώς λέμε σχεδιασμένο το έγκλημα, γιατί δεν μπορείτε να περιμένετε άλλο. Και αυτό θα σας δώσει το πάτημα, λέει, από μια πρόταση, λέει, που έρχεται από έναν, εδώ είναι η γυναίκα βέβαια, ενώ σε αυτή την τράπουλα, από έναν ακόλουθο των πεντακτήνων. Και θα είναι το πάτημα, η αφορμή, πείτε το πώς θέλετε να κάνετε τον μπαμ. Το πρώτο σενάριο, παιδιά, είναι ξεκάθαρο αυτό. Είτε είστε στα ζώδια του αέρα, είτε όχι. Αλλιώς θα γίνεται ζώδιο του αέρα. Δηλαδή θα γίνεται το ζώδιο του αέρα με την άλλη πλευρά. Ή που χτυπάτε καμπανάκια τόσο καιρό σε ένα σύντροφο, σε ένα σύζυγο, σε ένα γκόμενο, μακροχρόνια σχέση, πείτε το πώς θέλετε. Και θα πείτε, άκου να δεις, εγώ δεν αντέχω άλλο, σαν να το χτυπάτε καμπανάκια που λέμε και να μην καταλαβαίνει. Να το χτυπάτε τον πύργο και να μην το καταλαβαίνει. Δεν μπορώ άλλο, θα χωρίσουμε ή θα σηκωθώ να φύγω. Το λέτε, το πιπιλάτε, αλλά δεν αλλάζει κάτι. Θα το κάνετε, μου λέει εδώ. Το δεύτερο σενάριο που μπορώ να πω, γιατί εδώ μου βγάζει, να πω την αλήθεια, βλέπω χωρισμό ξεκάθαρα, αλλά βλέπω ότι είναι, θα ξεχάσω τα ελληνικά που ξέρω, ρε. Πώς τη λένε τη λέξη, εθελημένα, μαλακίες λέω, όχι εθελημένα. Παιδιά, συγχωρήστε, με αλήθεια κόλληξε ο εγκεφαλός μου τώρα. Τη λέξη θέλω να βρω. Τέλος πάντων, δεν τη βρίσκω τη λέξη, πείτε το εσείς. Εννοώ ότι είναι ότι το ξέρετε ότι θα χωρίσετε, εννοώ το προκαλείτε εσείς. Αυτό ήθελα να πω, αλλά προσπαθώ να βρω τη λέξη τώρα. Τέλος πάντων, λέει το ξέρετε, δεν είναι κάτι ότι θα σοκαριστείτε. Ή εάν το πάρω, αλλά δεν μου βγαίνει, να το πάρω να σας χωρίσουν απότομα. Ναι, χεστήκατε μου βγαίνει εδώ. Θέλω να πω ότι δεν μου βγαίνει τόσο να σας χωρίσουν, μου βγαίνει ότι θέλετε να χωρίσετε. Δεν ξέρω από τι. Εδώ, παιδιά, θα ρίξω διευκρινιστική. Γιατί έχει ενδιαφέρον. Σίγουρα, αν πρέπει να βάλω ποσοστά, 99. Τουλάχιστον το πρώτο σενάριο που μπορώ να κάνω εδώ, παρόλο που είναι γενικό, χωρίζεται. Επειδή το θέλετε εσείς, επειδή το προκαλείτε εσείς, πείτε το πώς θέλετε, με την αφορμή από μία πρόταση. Και εδώ βλέπω προμελετημένο έγκλημα δηλαδή. Και επιβεβαιώνομαι, παρόλο, ασχέτως τι κάρτες είναι αυτές, τη βαμπύρη είναι, αν παρατηρήσετε λίγο. Σας είπα ότι θα έχετε μία πρόταση που θα σας κινήσει, θα σας ξυπνήσει, θα είναι αφορμή πάτημα για εσάς για να χωρίσετε. Κοιτάξτε εδώ.
Θέλω λίγο να δώσετε βάση, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Έρχεται αυτός εδώ, που είναι το βαμπύρ, την δαγκώνει για να... Στην ουσία, αυτή δεν είναι βαμπύρ υποτίθεται, για να την κάνει βαμπύρ. Οπότε ταιριάζει με αυτό που θέλω να καταλήξω, ότι έρχεται κάποιος και σας δίνει το έναυσμα, να το πω, το ατού, το σπρώξιμο, δεν ξέρω πώς να το πω, για να κάνετε τον πύργο, παιδιά. Είναι ξεκάθαρο. Άλλος δηλαδή σας μπριζώνει, να σας το πω λαϊκά. Με πιάνετε τι θέλω να πω. Αλλά θα ρίξω, παιδάκια μου, εδώ, γιατί... Κάτσε να δω. Θέλω να ρίξω λίγο πάνω στον πύργο και πάνω στον κλέφτη για να καταλάβω αν είστε εσείς, που μένα έντονα εσείς μου βγάζω ότι είστε, ενώ θα τον ρίξετε τον πύργο, ή αν είναι το άλλο πρόσωπο. Τώρα, αν μιλάμε για δουλειά, να κάνω και αυτό το σεναριάκι, γιατί είναι γενικό για όσους πιάσω, σίγουρα είναι ξεκάθαρο, έχετε πιεστεί από μία δουλειά και ρίχνετε πιστολιά που λέω εγώ. Φεύγετε. Ρίχνετε πύργο. Λέτε, άι χτύρα από εκεί που θα κάτσω εγώ να σκάσω και δεν φεύγετε κιόλας, παρόλο που είστε αποφασισμένες, θα φύγετε περίεργα. Σαν να μην ειδοποιήσετε ή σαν να ειδοποιήσετε τελευταία στιγμή, σαν να μην πάτε καθόλου, δεν ξέρω πώς να το πω. Τέλος πάντων, κάτσε να δω τι είναι ο πύργος λίγο. Παιδιά, ναι, αποδεσμεύεστε. Λοιπόν, εσείς είστε ή ήσασταν δεμένοι σε μία κατάσταση. Αυτή την κρατάω ανάποδο γιατί μου έπεσε και ανάποδο. Εγώ θεωρώ, δεν θα το σχολιάσω σαν ταρό τόσο, πραγματικά με βάση όπως μου έπεσε και όπως το ένιωσα. Εδώ ήσασταν έτσι και εδώ αποδεσμεύεστε από μία κατάσταση, εδώ με τον πύργο. Παιδιά, εσείς θα το κάνετε. Θέλετε να αποδεσμευτείτε από μία κατάσταση. Αυτό όμως μου βγάζει να το πάρω όρθια. Εγώ θεωρώ ότι βγαίνετε από μία κατάσταση γιατί θα αρπάξετε την ευκαιρία για το κάτι νέο. Είτε είναι γκόμενος, είτε είναι δουλειά, είτε είναι η ίδια σας η ζωή. Ο Θεός σας δίνει την ευκαιρία δηλαδή να χωρίσετε με τον τρόπο που θέλετε, αν δεν τον είχατε, για να πάτε σε κάτι καινούριο. Είτε αυτό είναι, πώς να το πω, ρεαλιστικό, πραγματικό, υλικό, δεν ξέρω τι είναι. Ή αυτό είναι για να προχωρήσετε τη ζωή σας, έστω. Για να δω λίγο στον κλέφτη, ας που νομίζω εσείς το κάνετε. Παιδιά, σίγουρα de facto. Λοιπόν, εσείς χωρίζετε, δεν μου βγάζει εμένα προσωπικά άλλο σενάριο που μπορεί οποιοδήποτε να κάνει οποιαδήποτε σενάριο με αυτές τις κάρτες. Εμένα προσωπικά, διαστατικά, μου βγάζει ότι χωρίζετε, ότι κλείνετε αυτόν τον κύκλο, είναι ξεκάθαρο, ανοίγετε έναν άλλο και σίγουρα μη πάρω ζώδια, μακόλουθα και αυτά. Μερικές εντάξει, μακόλουθα μπορεί να είστε και μανούλες και να σας αναγχώνει ένα ή δύο παιδάκια, δεν ξέρω πώς έχετε 3-10, αλλά αν μιλάω για μητέρα που έχει παιδιά. Εάν είναι καμία σχέση από αυτό, με δύο ακολούθηση εδώ πέρα, σίγουρα φεύγετε ή χωρίζετε ή το βρίσκετε πάτημα για έναν άλλον άνθρωπο. Είτε όντως είναι στα ζώδια της φωτιάς, του πες το, της γης, καλά έχω όλα τα ζώδια εδώ γιατί με έπαιζε και ο κόσμος, σχεδόν. Ναι, σίγουρα. Μία άλλη περίπτωση που μπορώ να κάνω είναι ναι, χωρίζετε γιατί δεν πάει άλλο ή φεύγετε από μία δουλειά γιατί δεν πάει άλλο. Ακόμα και στο εξωτερικό να πάτε, μην ξεχνάμε ότι η κάρτα του κόσμου είναι εξωτερικό. Αλλαγή πόλης, χώρας, δεν ξέρω τι φάση. Πάντως σίγουρα, για να μην σας πρίζω τα όμπαλα, στο νούμερο 3 ετοιμαστείτε, οι εξελίξεις θα γίνει αυτό που θέλετε, γιατί το νιώθετε ότι το θέλετε. Χωρίζετε, αποδεσμεύεστε από μια κατάσταση, είτε συναισθηματική που πιο πολύ μου κάνει για να είμαι απόλυτα αντικειμενική, αλλά είτε και επαγγελματική, και αποδέχεστε το κάτι νέο. Το κάτι νέο, ξέρετε εσείς τι είναι, αν είναι νέο στη ζωή σας, αν είναι νέα δουλειά, νέα πρόταση. Και να σας πω και κάτι, εδώ θα ρίξω λίγο. Συγγνώμη. Ναι παιδιά, κοιτάξτε. Ναι, αφήνετε κάτι πίσω για να πάτε σε άλλο. Μπορεί να ταξιδέψετε εδώ, μου το βγάζει πολύ την έννοια ταξιδιού. Αν το πάρω και με κόσμο, αν το πάρω και με 6 των ξυφών, αν το πάρω και με... και με 4 κούπα. Και θα σας πω γιατί. Γιατί εδώ
Δεν μυρίζομαι ότι είστε γυναίκες που είναι γκόμενο δουλειά με την κακή έννοια. Δεν είστε, λέει, συναισθηματικά διαθέσιμοι, λέει, για να επενδύσετε κατευθείαν σε κάτι, νέα σχέση ακριβώς και τέτοια. Γιατί μην ξεχνάμε ότι το 4 των πεντακτήνων είναι και η αδράνεια μερικές φορές. Είναι ότι μου παρουσιάζονται ευκαιρίες, ή αυτό μπορεί να είναι και παρελθοντική έννοια, του τύπου ότι σας παρουσιαζόταν ευκαιρίες, είτε να χωρίσετε, είτε να φύγετε από μια δουλειά και πάντα εσείς βάζετε εμπόδια. Λέγατε μα, να, θα και πώς και. Αλλά πολλές ευκαιρίες σας έδινε το σύμπαν. Σαν να σου λέγε ξύπνα, κάντο, να η ευκαιρία, τι άλλο θέλεις. Και όλο πήγαινες να το κάνεις και όλο κάτι χάλαγε. Εδώ, αυτή τη φορά μου βγάζει ότι αυτή την κούπα, αν θυμηθείτε στην κανονική τερό, τη μία την κούπα τη δίνει ο Θεός και ο άλλος κοιτάει τις τρεις κάτω. Αυτή τη φορά δεν θα είστε αδρανείς, θα την αρπάξετε την κούπα που σας προσφέρετε, που είναι η ευκαιρία σας αυτή. Να χωρίσετε, να απομακρυνθείτε, ακόμα και σε άλλη πόλη, άλλο μέρος, άλλη χώρα, και να πάτε παρακάτω. Αυτό βλέπω, παιδιά. Εντάξει, αυτά. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Δεν είναι σχετικά γρήγορο, 40 λεπτά μου δείχνει εμένα. Ναι, προσπάθησα να το κάνω όσο πιο σύντομο γίνεται, γιατί αγχώνομαι κιόλας και με το κινητό μου και με το χρόνο. Και ήθελα να σας κάνω και κάτι σχετικά σύντομο για εμένα, αλλά συγγνώμη με τις ανάλυσεις. Οπότε επανέρχομαι σύντομα, αν όχι με βίντεο επανασύνδεσης που ξέρω και πάρα πολλές, σύντομα με live που θα κάνουμε και μέσα εκεί και επανασύνδεσεις και τα πάντα. Φιλάκια πολλά. Σας αγαπώ, το ξέρετε, σας λατρεύω, ξαναγύρισε η τρελή σας. Μιλάμε σύντομα. Φιλάκια πολλά.